Είναι άλλο πράγμα. Ματζάια εδώ είμαι. Δώμε το μικρόφωνο. Πάρτε να το κάτω. Από εδώ σε παρακαλώ. Είναι βίντεο, δηλαδή θα έχουμε βίντεο Σάνιο, θα μας έχει δείξει Φρανσουά, την καρδική του Φρανσουά Μιτεράν. Κάτσε εδώ, φίλε. Βάλα, κύριε, βάλε. Η αιώνια, εκεί να τους πάρεις, από εκεί. Άρχισε. Κατά τη διάρκεια του αγώνος και μετά τη λήξη πρώτον, η εκτόξευση παντός αντικειμένου του αγωνιστικού χώρου και η είσοδος αναρμόδιου ατόμου. Δεύτερον, η χρήση σκοτίδων, ιδιοτεχνημάτων και οποιοδήποτε αντικειμένου δυνατούν να προκαλέσει ατύχημα. Τρίτον, ύβρις, επομολογίε και γενικώς κάθε ανάρμοστος συμπεριφορά. Τέταρτον, Πού είναι με τα μπλε? η αστυνομία είναι πεπισμένη Με τα μπλε, όχι με τα... Πού είναι? θα επιδείξουν συμπεριφορά άτομων. Και εμείς τίποτα δεν είπαμε. Ευχαριστώ. Ξύλο ρε, ξύλο ρε, Ένας περασινάει, πλακώνει του άτου σήμερα. Ναι, δεν ρίχνω τίποτα. Μα γίνει ποτέ σταματήσαμε σε εδώ το βίντεο που γίνει κάτι. Πέρασε το που γίναμε τον Άπη, στην γίνει πρώτη, έκανε πολύ ζαβολιά. Που γίνει έπαιξε δίκαια όμως. Γιατί είχαν πάρει και βίντεο και την είχαν δείξει και υποστηρίξαν εξαγγείλια μόνο σαν να δείξει. Είναι τροδευτέρας. Και την έχουν σβήσει. Αλλά λίγες αργήσεις λίγο να φτάσει. Έτσι είναι υλικό. Φύγετε με μαλάκες εσείς. Κάσε με. Μπάλα, μπάλα.
Τι κάνεις ρε? Καλτσιόνι. Io quiero Τάκη! Τάκη!
Εγώ ψάρι μόλις το δεύτερο. Αν δεν ήταν ο άλλος, θα ήταν εμείς. Μπορεί, ωραία. Άντε ρε Γιάννη, κάνει μπουρμπουλινάρα, άντε ρε Γιάννη. Το Νίκο, βγάλε τον Νίκο. Άντε, σε κερκίδας, κοίτα. Όλο το πίσω πως Παναγιακός. Εγώ ήταν το αυτοκίνητο ρώτησα τον πατέρα μου και μου πήγαινε κάτω. Είπα μου ότι καλά πλήρωσε. Εκεί να σου μετά. Μέσα είναι. Όχι, δεν είχε. Μέσα είναι. Δεν πιάνει, δεν πιάνει. Το τσιρίκι γυβλάει. Σκέφτηκε να ρίξει την μπάλα. Τι? Από πάνω. Πάει μπαλακάκι.
Πούντι ρε. Άρε πουλό! Το κέρι ρε που δεν το βλέπεις. Έλα μόνο αυτό που βλέπει το βλέπω κάτω κάτω ρε. Πού έπαιξε? Βγάλ' το ρόξα ρε! Άρα το είναι μεθυσμένο! Κάτω ρε Μπουμπουλίνα, να σιγάσουμε! Φαντάσου, ο Παλαμίνης μια Τετάρτη έχασε από τα παιδιά του γυμνασίου εδώ. Και τώρα μια ομάδα που το ένα παιδί δεν γνώριζε εδώ, ούτε καν έτσι, και φτιάξαν μια ομάδα εκεί πέρα 11 παιδιά και τώρα ο Παλαμίνης δεν κερδίσαμε. Φαντάσου. Κώστα! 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 Δεν πατέξει μόνο γιατί πήγες. Στο στάδιο Μαρακανά. Άρε Παναγιακάρα, πού είσαι να την πει. Ρε τραγώπα το χέρι. Ρε τραγώπα. Δεν μιλάει κανένας για μένα. Άντε Γιάννη. Να το ρώξω. Έτσι είναι καλή γύφτα σου πιο επίτηδες. Ζάπα πήγε εδώ. Σου αφρουκάρι βγήκε, βγήκε γραμμή μια ώρα και μετά. Παίζουν πολύ παρέα. Παλαμίνης παίζει μόνο αμυντικά, δεν έχει. Έβαλε τον κόλ, σαν αρχή ατσίστηκε. Δεν πάει κοντά στη φάση. Με τραγώ παπαντεύτε να το κατακυρεύουν. Το πάσο που πάει ο Παλαμίνης. Δεν παίρνω τα πάλι αυτή, δεν παίρνω τα πάλι. Βάζω πίσω το πούς και το βλέπουμε και το καρύμι. Το από εκεί
Ανήκες δεν είναι, αυτή είναι. Να μου είναι αυτό, μπορεί να πω. Βίντεο. Ανήκες πάνε το πιστάκα, ρε. Στην απέναντι, που δίθηκες. Είναι εκείνο, ρε. Τώρα πατήσουμε το μηχάνημα, ρε! Αντέλα μόρτα μπούμπου, ρε! Είναι μέσα, ρε! Όλοι μέσα, ρε! Μπαίνε μέσα, ρε! Είμαστε το δέρμι για τον Παλαργιακό, ρε, καράμε! Να, εγώ την πάρε, θα μου Ίδια φορά είσαστε, ρε, όλοι! Καραβίδατε! Πού το Γιάννη? Πού το, ρε? Πού το Γιάννη? Ίδια φορά! Πού το Γιάννη? Τι στην κάμερα, ρε! Τι έβαλε την κάμερα, ρε! Πιο μακριά τώρα, κάτσε. Έχει μικρόφωνο. Άντε όλο πάρε. Το είσαι ανοίξει. Όχι ρε, μιλάς ρε. Μιλάει. Άστο να τα... Άμα δεν μιλάει να μην καθίσω. Αγαπητοί μου ακροατές, ένα παιχνίδι γεμάτο φωτιά, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Ετοιμάζεται, εκτελεί το βολέ, καλοτραβηγμένο. Πηδάει ένας παίκτης του συναυλίου, κερδίζει για βαλιά. Γίνονται φοβερές αψιμαχίες, αγαπητοί μου, την πάρα την κερδίζει. Και ο διαιτητής σφυρίζει φάουλ εις βάρος του Παραμυδίου. Ενώ βλέπω αυτή τη στιγμή εξευτυλιστικό παιχνίδι, αγαπητοί μου ακροατέ, από πλευράς ναυλίου. Ενώ οι φίλοι είναι έτοιμοι να βγουν στον αγωνιστικό χώρο. Άστο ρε χάμω ρε, Φόρτσα μπούμπου ρε!
Μιλάει τώρα, κάτσε χάμω, κάτσε χάμω. Αγαπητοί μακροτέ, να κόνουν, ετοιμάζεται να το εκτελέσει η ομάδα του Παλαμιδίου, το εκτελεί, καλοτραβηγμένο. Αποκρούει η άμυνα του Παλαμιδίου για να έρθει μπάλα στο Λακαδιανό. Αυτός φοβερή προσπίση παλιά, αγαπητοί μακροτέ, κόβει όμως η άμυνα σε πλάγιον out. Πλάγιον out που θα το εκτελέσει η ομάδα του Παλαμιδίου. 1-0 υπέρ της ομάδας του Παλαμιδίου, ενώ ετοιμάζονται οι Σπέτσες να εκτελέσουν το πλάγιο. Το εκτελούν, καλοτραβηγμένο. Η μπάλα στον Αγιομαμίτη. Προσπίσει το Αγιομαμίτη. Μπαίνει επικίνδυνα στην περιοχή. Παρεμποδίζεται όμως από έναν παίκτη. Και ο διαιτητής σφυρίζει φάουλ εις βάρος, αγαπητοί μακρατέ, της Μπουμπουλίνας, ενώ έχει ανάψει η εξέδρα για την απαράδεκτη διαιτησία του κυρίου Παπά. Ετοιμάζεται, αγαπητοί μακρατέ, κάνει αλλαγή ο γκολκίπερ και ετοιμάζει να δώσει το ελεύθερο βολέ. Το εκτελεί καλοτραβηγμένο. Πηδούν οι αμυντικοί της Μπουμπουλίνας. Έρχεται η μπάλα πίσω στο τερματοφύλακα. Αυτός με τα χέρια πετάει στο 2. Μπαλιά στο Κρεμίδα. Ο Κρεμίδας μπαλιά επίσης, παρεμποδίζεται όμως από ένα παίκτη. Δεν σφυρίζει τίποτα διαιτητής. Έρχεται στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Κάνει μια προσποίηση και η μπάλα χτυπάει σε ένα πόδι των παιχτών του Παλαμιδιού και φεύγει πλάγια. Πλάγια, αγαπητοί μακροατέ, ενώ η εξέδρα έχει ανάψει. Ετοιμάζεται, αγαπητοί μακροατέ, να εκτελέσει. Γίνονται μερικές αψημαχίες, η μπάλα προσπίσει, δεν σφυρίζει τίποτα ο διαιτητής. Η μπάλα στους παίκτες του Παλαμιδίου, κάνει μια προσπίση, δεύτερη προσπίση. Ξεφεύγει από 2-3 αντιπάλους, μπαλιά, αγαπητοί μακρατέ. Εκεί κόβει κάποιος αμυντικός του Παλαμιδίου. Νέο κόψιμο από τον παιχτών του Παλαμιδίου για να έρθει μπάλα στον Φουστανάκη. Αυτός προσπίσει, ενώ αυτή τη στιγμή βλέπω στην εξέδρα να γίνονται φοβερά επεισόδια.
Μαλάκες κολοπλένια, θα σου καμπίσετε την Παναγία! Θα καμπίσετε την Παναγία! Όσο κι άλλα αρχίδια! Αγαπητοί μου ακροατές, δεν μπορώ να σας περιγράψω το τι γίνεται εδώ πέρα στην Εξέδρα. Μεγάλη αστυνομική δύναμη προσπαθεί να καθυλώσει τους φιλάθλους στα στέσεις των, ενώ το ξύλο είναι πολύ άγριο. Κόβουν οι παίκτες του Παλαμιδίου για να έρθει η μπάλα στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Ξανά πάλι χάνουν την μπάλα, μια προσποίηση και η μπάλα φεύγει πλάγια. Εξευτελιστική η διαιτησία του κυρίου Παπά, ενώ όλο το φιλάθλο κοινό κρέμεται στα πόδια. Το πλάγιο να ετοιμάζεται να το εκτελέσει οι παίκτες. Κύριοι, ό,τι και να πω είναι αδύνατον, γιατί τέτοιον αγώνα μέσα σε βρωμερά πλαίσια δεν έχουμε ξαναδεί. Ο διαιτητής είναι υπέρ της ομάδος του Παλαμιδίου σε μεγάλο βαθμό. Και φυσικά πώς να μπορέσει να συγκρατηθεί η Εξέδρα. Ετοιμάζεται το πλάγιο να το εκτελέσουν οι παίκτες του Παλαμιδίου. Ενώ στην Εξέδρα δεν έχει πάυσει καθόλου η μορφή. Ετοιμάζεται ο τερματοφύλακας του Παλαμιδιού να κάνει τα καθιερωμένα του κελάκια. Ετοιμάζεται, δίνει το ελεύθερο βολέ. Έχει την μπάλα μεταξύ κέντρου και περιοχής. Στο πάρει ένας παίκτης της Μπουμπουλίνας. Δίνει παλιά, αγαπητοί μου κατά, την κερδίζει. Μπαίνει κατά μέτωπον, γίνονται μερικά φάουλ, τίποτα διαιτητής δεν σφυρίζει. Η μπάλα. Προσποίηση, δεύτερη προσποίηση, μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή. Αγαπητοί μας κρατέ, είναι πέναλτι και ο διαιτητής δεν σφυρίζει τίποτα. Δεν παρήκει. Δεν υπάρχει τέτοια. Ο διαιτητής δεν σφυρίζει τίποτα. Η μπάλα παίζεται. Ετοιμάζεται αγαπητοί μου για το φάουλ να το εκτελέσει ο Μίτας. Ετοιμάζεται να πάρει φόρο να το εκτελέσει, ενώ δύο παίκτες κάνουν το καθιερωμένο τείχος. Ετοιμάζεται, το εκτελεί, καλοτραβηγμένο, βγαίνει ο τερματοφύλακας, μπλοκάρει και με τα χέρια αποσοβεί ένα φοβερό κίνδυνο. Ετοιμάζεται να δώσει το ελεύθερο βολέ, δίνει με τα χέρια σε κάποιον αμυντικό. Και η μπάλα έρχεται στα χέρια του τερματοφύλακος. Στην περιοχή, ετοιμάζεται, μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή, γίνεται φράγμα. Έρχεται η μπάλα σε ένα παίκτη, απομακρύνει, ξανά πάλι στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Ο διαιτητής όμως δεν σφυρίζει τίποτα, αγαπητοί μου ακροατές, αποκρούν οι αμυντικοί. Έρχεται στο 11, αυτός προσφύγει. Μπαίνει επικίνδυνο Λαγανιός και σφυρίζει offside, αγαπητοί μου ακροατές, χωρίς να υπάρχει καμία περίπτωση offside. Απαράδεκτη η διαιτησία του κυρίου Παπά, που για μένα είναι, κύριοι, θέλει κρέμασμα. Αυτά κάνουν οι διαιτητές και ξεφτιλίζουν το ποδόσφαιρο. Ετοιμάζεται για το offside, να το εκτελέσει, το εκτελεί. Γίνεται μια βαθιά παλιά,
Κερδίζει την κεφαλιά παίκτης του Παλαμίδη. Αποκρούν οι παίκτες του Μπουμπουλίνου για να έρθουν να οργανώσουν μια νέα πίεση. Μια παλιά. Αυτός προσπίσει, ξεγελάει. Σαν να πάλι προσπίσει, μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή, αγαπητοί. Ετοιμάζεται, παίρνει φόρα. Τίποτα, αγαπητοί μακατέ, δεν σφυρίζει ο διαιτητής σήμερα, ο κύριος Παπάς, που η διαιτησία του είναι εξευτελιστική σε μεγάλο βαθμό. Να εκτελέσει. Το πλάγιο το εκτελεί. Καλοτραβηγμένο, πηδάει ένας παίκτης Μπουμπουλίνας. Έρχεται η μπάλα, απομακρύνεται από τους παίκτες του Παλαμιδίου για να γυρίσει στους αμυντικούς. Αυτός κάνει προσποίηση. Πιέζεται, αγαπητοί μακροατέ. Χάνει την μπάλα. Στην επίθεση παίκτες Παλαμιδίου. Αποκρούεται, αγαπητοί μακροατέ. Και πάλι στην επίθεση η ομάδα της Μπουμπουλίνας. Φαβερή παλιά στο Λαγκαδιανό, ετοιμάζεται ο Λαγκαδιανός για τη σέντρα. Σταματάει προσποίηση. Δίνει παλιά, αγαπητοί μακροατέ. Μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή. Ετοιμάζεται φάουλ και ο διαιτητής δεν σφυρίζει τίποτα. Τίποτα, αγαπητοί μακροατέ. Ενώ η μπάλα φεύγει πλάγιον υπέρ της ομάδος της Μπουμπουλίνας. Ετοιμάζεται να κάνει τη σέντρα. Την εκτελεί καλοτραβηγμένη. Δίνει μια παλιά, αγαπητοί μακροατέ. Αυτός προσπίσει, δεύτερη προσπίσει. Πάει να ξεγελάσει ένα παίκτη. Κερδίζεται όμως από τους παίκτες του Παλαμιδίου που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην επίθεση. Δίνει μια βαθιά παλιά. Αποκρούει ένας αμυντικός για να γυρίσει το τερματοφύλακα και να διώξει με τα πόδια. Δεύτερο διώξιμο για να έρθει πάλι η μπάλα στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Φαβερό το 1-2, αγαπητοί μακροατέ. Δίνει μια παλιά βαθιά. Αποκρούει ένας αμυντικός του Παλαμιδίου. Έρχεται στο τρίο. Προσποίηση. Παλιά, αγαπητοί μακροατέ, στο 10. Αυτός παράλληλη σέντα, δεν υπάρχει κανείς παίκτης που να μπορέσει να παρεμποδίσει την εστία της Μπουμπουλίνας. Ξανά πάλι στην επίθεση. Έχουν πάρει το κέντρο, ελέγχουν. Αλλά οι επιθέσεις όμως δεν καρποφορούν. Στην επίθεση. Αγαπητοί μακροατέ, ένα φάουλ καταφανέστατο και ο διαιτητής δεν σφυρίζει τίποτα, αγαπητοί μακροατέ, τίποτα. Που πρέπει λογικά σε αυτή την περίπτωση να δείξει την αποβολή του παίκτη του Παλαμιδίου, δεν δείχνει τίποτα. Είναι απαράδεκτη, αγαπητοί μακροατέ, η διαιτησία του κυρίου Παπά σήμερα που έχει σφαγιάσει κατά μεγάλο ποσοστό την ομάδα της Μπουμπουλίνας. Όσοι κύριοι παρακολουθήσετε από την τηλεόραση αυτόν τον αγώνα θα μείνετε έκπληκτοι. Κι όμως υπάρχουν αυτή τη στιγμή διαιτητές που διαιτητεύουν τέτοιους αγώνες. Καλά δεν μιλάω να μας τώρα. Που διαιτητεύουν τέτοιους αγώνες. Είναι άσχετοι οι άνθρωποι από διαιτησία. Ετοιμάζεται να εκτελέσει το φάουλ. Το εκτελεί καλοτραβηγμένο. Έρχεται η μπάλα στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Στην επίθεση κάνει παράλληλη σέντρα, αγαπητοί μακροατέ, πηδάει παίκτης. Αποκρούεται, αγαπητοί μακροατέ, από τα σώματα των αμυνωμένων για να διώξει αυτή τη στιγμή σε πλάγιον. Όχι, δεν έχει βγει η μπάλα. Έρχεται στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Αυτός το πάρει, ξανά πάλι πίσω. Ετοιμάζεται να κάνει σέντα, δίνει μια παλιά, αγαπητοί μακροατέ, στο 2. Φοβερές προσποιήσεις. Αυτός κάνει το λάθος όμως, κερδίζεται από τους παίκτες του Παλαμιδιού. Δίνει μια βαθιά παλιά που δεν υπάρχει κανένας παίκτης στον κενό χώρο και έτσι έρχεται η μπάλα στην αγκαλιά του τερματοφύλακος της Μπουμπουλίνας. Αυτός με τα χέρια δίνει σε ένα αμυντικό. Βαθιά παλιά, κόβει όμως ένας παίκτης του Παλαμιδιού. Κάνει λάθος, την κερδίζει ο Λαγκαδιανός. Προσποίηση, μπλέκεται ανάμεσα σε παίκτες. Αυτός παλιά θαυμάσια, αγαπητοί μακροατέ, στο πάρει. Επιτόπια τρίπλα, δίνει παλιά στο 2. Αυτός προσποίηση. Κάνει λάθος παλιά. Αλλά τρέχει ένας παίκτης της Μπουμπουλίνας, την κερδίζει την μπάλα. Στο πάρει. Μια παλιά, αγαπητοί μακροατέ, στο 7. Μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή. Ετοιμάζεται για σέντρα. Δεν την εκτελεί. Βαθιά παλιά, αγαπητοί μακροατέ. Μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή. Ετοιμάζεται προσποίηση. Δεύτερη προσποίηση. Παράλληλη σέντρα. Δεν υπάρχει κανείς παίκτης, αγαπητοί μακροατέ. Έτσι κόβουν εύκολα οι παίκτες του Παλαμιδίου. Αυτός παλιά πιο πίσω. Προσποίηση. Μια παλιά στο χώρο του κέντρου. Ανοίγονται θαυμάσια, αγαπητοί μακροατέ. Και έτσι η μπάλα έρχεται στην αγκαλιά του τερματοφύλακος. Παρόλο που η Μπουμπουλίνα παίζει με 10 παίκτες, στέκεται φοβερά, αγαπητοί μακροατέ, στον αγωνιστικό χώρο. Παλιά, την κερδίζει ο Λαγκαδιανός. Προσποίηση πιο πίσω. Ανοίγει θαυμάσια, αγαπητοί μακροατέ, στο 6. Αυτός ετοιμάζεται. Κάνει μια προσποίηση. Μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή. Τον παραπατήσει κάποιος παίκτης. Μπαίνει, αγαπητοί μακροατέ, και γίνεται φάουλ. Και ο διαιτητής δεν σφυρίζει τίποτα.
Τίποτα, αγαπητοί μου ακροατέ. Είναι απαράδεκτη η διαιτησία του κυρίου Παπά. Ούτε μία κίτρινη, αγαπητοί μου ακροατέ, στο φάουλ. Ενός συνοστισμό στα καρέ. Ετοιμάζονται να εκτελέσουν το φάουλ. Παίρνει φόρα. Το εκτελεί καλοτραβηγμένο, αγαπητοί μου ακροατέ. Πηδάει για κεφαλιά, αποκρούει πάνω στη γραμμή. Ξαναγυρίζει, αγαπητοί μου ακροατέ. Και χάνεται μια εκπληκτική ευκαιρία. Όταν μια φοβερή κεφαλιά, αγαπητοί μου ακροατέ, του Λαγκαδιανού πετάχτηκε θαυμάσιο ο τερματοφύλακας στην πορεία της μπάλας, έδιωξε. Και έτσι η πολιορκία λύθηκε με αυτή την επέμβαση του τερματοφύλακος. 1-0 προηγείται η ομάδα του Παλαμιδιού. Προσποίηση στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Μπαλιά πιο πίσω. Αυτός αλλάζει το παιχνίδι δεξιά. Στο πάρει. Μπαλιά Γαδιανό. Προσποίηση. Στο πάρει με το στήθος. Ξεφεύγει. Δίνει μπαλιά πιο πίσω. Γίνεται φάουλα, αγαπητοί μου. Τίποτα ο διαιτητής λέει. Τίποτα, αγαπητοί μου ακροατέ. Είναι απαράδεκτο αυτό που βλέπουμε. Καθαρότατο φάουλ. Τότε κύριοι, ποιο είναι το φάουλ, δεν μπορώ να καταλάβω. Δίνει μια βαθιά μπαλιά. Η μπάλα στους παίκτες της Μπουμπουλίνας. Στο πάρουνε. Προσποίηση πιο πίσω. Μπαίνει επικίνδυνη στην περιοχή. Ετοιμάζει. Εκτελεί ένα μακρινό σουτ και μπάλα φεύγει. Ελάχιστα out από το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του τερματοφύλακος του Παλαμιδίου. Αυτός ετοιμάζεται, κάνει μια αναλλαγή με έναν αμυντικό. Αυτός προχωρεί. Σταματάει, δίνει πάλι στον τερματοφύλακα και ετοιμάζεται να κάνει τα καθιερωμένα τον κελάκια. Παίρνει φόρα, με τα χέρια μεταβιβάζει πιο πίσω. Αυτός προσπίσει μια βαθιά μπαλιά και αυτή τη στιγμή λύγει το πρώτο ημίχρονο που βρίσκει την ομάδα του Παλαμιδίου με 1-0. Κυρίες και κύριοι, θα επανέλθουμε στην αναμετάδοση του δευτέρου ημιχρόνου για να παρακολουθήσουμε τις κυριότερες φάσεις του σημερινού αγώνα.